Μάγκες, θα αντέξω. Βασικά παίζουμε Minecraft, αλλά είμαι με μισή καρδιά. Ωραία, θα σπάσουμε τώρα λίγο ξύλο. Ωραία. Ξέρω, αργεί λίγο, δεν πειράζει. Έτσι είναι το Minecraft, αργεί σχετικά με το ξύλο. Γιατί ξέρετε ότι μόλις τώρα βάζω το χέρι. Τώρα είμαστε καλά, το σπάσαμε το ξύλο. Λοιπόν, τώρα πάμε να φτιάξουμε ένα crafting table, περιμένετε. Συνεχίζουμε. Ωραία, τώρα έφτιαξα sticks, τώρα βάζω το crafting table. Τώρα τέτοιο. Έφτιαξα ένα σπαθί, ένα pickaxe και ένα τσεκουράκι. Ωραία, πιστεύω. What?